ο Ανδρέας Χατζηδήμου διαβάζει Sherlock Holmes του Sir Arthur Conan Doyle. Το σκυλί των Μπάσκερβιλ. Κεφάλαιο 13. Απλώνοντας τα δίχτυα. «Επιτέλους τον πλησιάζουμε», είπε ο Χόλμς καθώς περπατούσαμε μαζί. «Τι θράσος που έχει αυτός ο άνθρωπος και πώς συνήλθε από το τρομερό σοκ όταν ανακάλυψε ότι η παγίδα του είχε σκοτώσει λάθος άνθρωπο. Σου είπα στο Λονδίνο, Βότσον, και σου το λέω ξανά, ότι δεν έχουμε αντιμετωπίσει πιο αντάξιο εχθρό ως τώρα. Λυπάμαι μόνο που σε είδε. Κι εγώ λυπήθηκα στην αρχή, αλλά δεν μπορούσαμε να το αποφύγουμε. Τι επίδραση πιστεύεις ότι θα έχει στα σχέδιά του το γεγονός ότι τώρα ξέρει πως είσαι εδώ? Αυτό μπορεί να τον κάνει να γίνει πιο προσεκτικός ή μπορεί να τον οθήσει σε απελπισμένες ενέργειες αμέσως. Όπως και οι περισσότεροι έξυπνοι εγκληματίες, μπορεί να είναι πολύ σίγουρος για την δική του εξυπνάδα και να πιστεύει ότι μας ξεγέλασε εντελώς. Γιατί να μην τον συλλάβουμε αμέσως? Αγαπητέ Βότσον, είσαι γεννημένος άνθρωπος της δράσης. Το αίσθηκτό σου σε σπρώχνει πάντα να κάνεις κάτι δραστήριο. Όμως, ας υποθέσουμε ότι βάζαμε να τον συλλάβουν απόψε. Τι θα καταφέρναμε? Δεν μπορούμε να αποδείξουμε τίποτα εναντίον του. Αυτή είναι η διαβολική πονηριά του. Αν ενεργούσε με την βοήθεια ενός ανθρώπου, θα μπορούσαμε να βρούμε κάποια στοιχεία. Τώρα όμως, ακόμη και αν μπορούσαμε να σύρουμε αυτό το σκυλί στο φως της ημέρας, δεν θα μας βοηθούσε να περάσουμε το σκηνή στο λαιμό του κυρίου του. Μα σίγουρα έχουμε αποδείξεις. Ούτε μια σκιά απόδειξης. Μόνο συμπεράσματα και εικασίες. Θα γελούσαν μαζί μας στο δικαστήριο αν παρουσιάζουμε μια τέτοια ιστορία με αυτά τα στοιχεία. Υπάρχει ο θάνατος του Σερ Τσάρλς. Βρέθηκε νεκρός χωρίς κανένα σημάδι πάνω του. Εσύ και εγώ ξέρουμε ότι πέθανε από τον τρόμο του και μόνο. Και ξέρουμε επίσης τι τον τρόμαξε. Όμως, πώς θα πείσουμε 12 απαθείς ενόρκους? Ποιες ενδείξεις υπάρχουν για την ύπαρξη ενός σκύλου? Πού είναι τα σημάδια από τα δόντια του? Φυσικά ξέρουμε ότι ένα κυνηγόσκυλο δεν δαγκώνει ένα πτώμα και ότι ο Σερ Τσάρλς ήταν νεκρός πριν τον φτάσει το ζώο. Αλλά πρέπει να τα αποδείξουμε όλα αυτά και δεν είμαστε σε θέση να το κάνουμε. Το απόψινό τότε? Δεν είμαστε σε καλύτερη θέση ούτε με το απόψινό. Και πάλι δεν υπήρχε άμεση σύνδεση ανάμεσα στο σκυλί και τον θάνατο του ανθρώπου. Δεν είδαμε ποτέ το σκυλί. Το ακούσαμε, αλλά δεν μπορούμε να αποδείξουμε ότι έτρεχε πίσω από αυτόν τον άνθρωπο. Υπάρχει ολοκληρωτική έλλειψη κινήτρων. Όχι, αγαπητέ μου. Πρέπει να συμφιλειωθούμε με το γεγονός ότι δεν έχουμε αποδείξεις αυτή τη στιγμή και ότι αξίζει τον κόπο να ψηφίσουμε οποιονδήποτε κίνδυνο για να αποκτήσουμε. Και πώς σκοπεύεις να το κάνεις αυτό? Έχω μεγάλες ελπίδες στην βοήθεια που μπορεί να μας δώσει η κυρία Λόρα Λάιονς όταν της διευκρινίσουμε την κατάσταση. Και έχω επίσης το δικό μου σχέδιο. Είναι αρκετά αυτά για αύριο. Όμως ελπίζω πριν περάσει η μέρα να έχω επιτέλους το πάνω χέρι. Δεν μπόρεσα να το αποσπάσω τίποτε άλλο και συνεχίσαμε να περπατάμε, χαμένοι σε σκέψεις, μέχρι που φτάσαμε στην πύλη του Μπάσκερβιλ. «Θα έλθεις μέσα?» «Ναι, δεν βλέπω κανένα λόγο να κρύβομαι άλλο. Όμως, κάτι τελευταίο, Βότσον. Μη πεις τίποτα για το σκυλί στον Σερ Χένρι. Άφησέ το να πιστεύει ότι ο θάνατος του Σέλντεν έγινε έτσι όπως θα ήθελε ο Στάπλετο να πιστεύουμε. Έτσι θα έχει μεγαλύτερο κουράγιο για την δοκιμασία που θα υποστεί αύριο, αφού έχει συμφωνήσει, αν θυμάμαι σωστά, την αναφορά σου να δειπνήσει με αυτούς τους ανθρώπους. Είμαι κι εγώ καλεσμένος. Τότε πρέπει να ζητήσεις συγγνώμη και να μην πας, γιατί ο Σερ Χένρι πρέπει να πάει μόνος. Αυτό μπορούμε να το ρυθμίσουμε εύκολα. Και τώρα, μπορεί να αργήσαμε για το βραδινό, αλλά μπορούμε να φάμε ένα σνακ». Ο Σερ Χένρι περισσότερο ευχαριστήθηκε παρά ξαφνιάστηκε όταν είδε τον Sherlock Holmes. Γιατί εδώ και μερικές μέρες περίμενε ότι τα πρόσφατα γεγονότα θα τον έκαναν να έλθει από το Λονδίνο.
ύψωσε ωστόσο τα φρύδια του όταν είδε ότι ο φίλος μου δεν είχε ούτε αποσκευές ούτε εξηγήσεις για την απουσία του. Γρήγορα λύσαμε τις απορίες του και ενώ τρώγαμε το αφηγηθήκαμε όσες από τις εμπειρίες μας θεωρήσαμε καλό να γνωρίζει. Πρώτα όμως είχα το δυσάρεστο καθήκον να πω τα νέα στον Μπάριμορ και την γυναίκα του. Ο Μπάτλερ πρέπει να αισθάνθηκε απέραντη ανακούφιση. Η σύζυγός του όμως έκλαψε πικρά σκεπάζοντας το πρόσωπο με την ποδιά της. Για όλον τον άλλο κόσμο ο Σέλντερ ήταν ένας βίος άνθρωπος, μισός ζώο και μισός δαίμονας. Γι' αυτή όμως είχε παραμείνει πάντα το μικρό ξεροκέφαλο παιδί των δικών της παιδικών χρόνων, το παιδί που κρατούσε από το χέρι. Είναι όντως κακός ο άνθρωπος που δεν έχει ούτε μία γυναίκα να τον κλάψει. «Τριγυρίζω μέσα στο σπίτι όλη μέρα αφότου έφυγε ο Βότσον το πρωί», είπε ο Σερ Χένρι. «Φαντάζομαι ότι μου αξίζουν κάποια εύσημα γιατί κράτησα την υπόσχεσή μου. Αν δεν είχα ορκιστεί να μην βγαίνω έξω μόνος, μπορεί να είχα μια πιο ενδιαφέρουσα βραδιά γιατί μου έστειλε μήνυμα ο Στάπλετον και μου ζήτησε να πάω». «Δεν έχω καμιά αμφιβολία ότι η βραδιά σου θα ήταν πιο ενδιαφέρουσα», είπε ξερά ο Χόλμς. «Παρεπιπτόντως, αντιλαμβάνεσαι, φαντάζομαι ότι σε θρηνούσαμε πιστεύοντας ότι έσπασες τον λαιμό σου». Ο Σερ Χένρι τον κοίταξε. «Γιατί?» «Αυτός ο κακόμοιρος φορούσε τα ρούχα σου. Φοβάμαι ότι ο υπηρέτης σου που του τα έδωσε μπορεί να βρει τον πελάτο από την αστυνομία». «Αυτό είναι απίθανο. Δεν υπήρχε κανένα διακριτικό πάνω τους από όσο γνωρίζω». «Τότε είναι τυχερός. Βασικά είστε τυχεροί όλοι, γιατί είστε όλοι παράνομοι σε αυτό το θέμα. Αναρωτιέμαι μήπως το πρώτο μου καθήκον ως ευσυνείδητου ντετέκτιβ θα ήταν να συλλάβω τους πάντες μέσα στο σπίτι. Οι αναφορές του Γότσον είναι άκρος ενοχοποιητικές». «Τι γίνεται με την υπόθεση όμως?» ρώτησε ο Σερ Χένρι. «Έκανες καμία πρόοδο σε αυτό το μπέρδεμα? Εγώ και ο Γότσον δεν έχουμε καταφέρει πολλά πράγματα αφότου ήλθαμε». «Νομίζω ότι θα είμαι σε θέση να σου εξηγήσω την κατάσταση σε λίγο. Ήταν μια τρομερά δύσκολη και πολύ μπερδεμένη ιστορία. Υπάρχουν αρκετά σημεία τα οποία χρειάζονται κι άλλο φως, αλλά και αυτό θα έρθει γρήγορα. Είχαμε μια εμπειρία, όπως σίγουρα θα σου είπε ο Γότσον. Ακούσαμε τον σκύλο στα ρικοτόπια. Έτσι μπορώ να ορκιστώ ότι δεν είναι όλα άδειες δυσιδαιμονίες. Ξέρω από σκυλιά από τη ζωή μου στην Δύση και δεν γελιέμαι όταν ακούω ένα τέτοιο ουρλιαχτό. Αν μπορέσεις να φημώσεις αυτό το συγκεκριμένο σκυλί και να το δέσεις με αλυσίδα, θα είμαι διατεθειμένος να ορκιστώ ότι είσαι ο μεγαλύτερος detective όλων των εποχών». «Νομίζω ότι θα το φημώσω και θα το αλυσοδέσω αν μου δώσεις την βοήθειά σου». «Ό,τι μου πεις να κάνω, θα το κάνω». «Πολύ καλά. Και θα σου ζητήσω επίσης να το κάνεις τυφλά, χωρίς να ρωτάς πάντα τον λόγο». «Όπως θέλεις. Αν το κάνεις αυτό, νομίζω ότι το πιθανότερο είναι να λυθεί γρήγορα το μικρό μας πρόβλημα. Δεν έχω καμιά αμφιβολία». Σταμάτησε ξαφνικά, κοιτάζοντας προσιλωμένα πάνω από το κεφάλι μου. Η λάμπα φώτιζε το πρόσωπό του και ήταν τόσο συγκεντρωμένο και ακίνητο, ώστε θα νόμιζες ότι ανήκε σε ένα κλασικό άγαλμα, μια προσωποποίηση της επαγρύπνησης και προσδοκίας. «Τι είναι?» φωνάξαμε και οι δύο. Καθώς χαμήλωνε το βλέμμα, είδα ότι ο Χόλμς έπνιγε κάποιο εσωτερικό συνέστημα. Τα χαρακτηριστικά του ήταν ακόμη ατάραχα, αλλά τα μάτια του άστραφταν από μια εύθυμη λάμψη θριάμβου. «Συγχωρήστε τον θαυμασμό ενός ειδήμονα», είπε, δείχνοντας με το χέρι την σειρά των πορτρέτων που κάλυπταν τον απέναντι τοίχο. «Ο Γότσον λέει ότι δεν ξέρω τίποτα από τέχνη, αλλά αυτό είναι απλός φθόνος, επειδή οι απόψεις μας στο θέμα διαφέρουν. Όμως αυτά είναι πραγματικά εξαιρετικά πορτρέτα». «Χαίρομαι που το λες», είπε ο Σερ Χένρι, κοιτάζοντας με κάποια έκπληξη τον φίλο μου. «Δεν ισχυρίζομαι ότι ξέρω πολλά για αυτά τα πράγματα. Θα μπορούσα να κρίνω καλύτερα ένα άλογο ή ένα μοσχάρι παρά έναν πίνακα. Δεν ήξερα ότι είχες χρόνο για τέτοια πράγματα». «Αναγνωρίζω κάτι καλό όταν το βλέπω και τώρα το βλέπω. Εκείνη η κυρία με την γαλάζια μεταξωτή τουαλέτα εκεί πέρα, βάζω στοίχημα ότι είναι έργο του Νέλερ και ο εύσωμος κύριος με την περούκα πρέπει να είναι του Ρέινολτς. Είναι όλα οικογενειακά πορτρέτα, υποθέτω». «Όλα». «Γνωρίζεις τα ονόματα?» «Ο Μπάριμορ μου έκανε μαθήματα και νομίζω ότι τα θυμάμαι αρκετά καλά». «Ποιος είναι ο τζέντλεμαν με το μικροσκόπιο?»
Αυτός είναι ο αντινάβαρχος Μπάσκερβιλ που υπηρέτησε υπό τον Ρόντνεϊ στις Δυτικές Ινδίες. Αυτός με το μπλε πανοφόρι και το ρολό του χαρτιού είναι ο Σερ Γουίλιαμ Μπάσκερβιλ που ήταν πρόεδρος επιτροπών της Βουλής των Κοινοτήτων υπό τον Πιτ. Και αυτός ο βασιλόφρον απέναντί μου, αυτός με το μαύρο βελούδο και τη δαντέλα. Α, καλά κάνεις και ρωτάς γι' αυτόν. Είναι το αίτιο όλης αυτής της ιστορίας, ο κακός Χιούγκο, από τον οποίο άρχισε ο θρύλος για το σκυλί των Μπάσκερβιλ. Δεν θα τον ξεχνούσα ποτέ αυτόν. Κοίταξα με ενδιαφέρον και κάποια έκπληξη το πορτρέτο. «Για φαντάσου», είπε ο Χόλμς. «Φαίνεται ένας ήρεμος, πράος άνθρωπος, αλλά νομίζω ότι κρύβεται κάτι διαβολικό στα μάτια του. Τον είχα φανταστεί πιο εύρωστο και βάναυσο. Δεν υπάρχει αμφιβολία για την αυθεντικότητα, γιατί το όνομα και η ημερομηνία, 1647, είναι γραμμένα πίσω από τον καμβά». Ο Χόλμς δεν είπε τίποτα άλλο, αλλά το πορτρέτο του Γερογλετζέ έδειχνε να τον έχει συναρπάσει και τον κοίταζε συνεχώς όσο τρώγαμε. Μόνο αργότερα, όταν ο Σερ Χένρι είχε πάει στο δωμάτιό του, έμαθα ποιος ήταν ο ηρμός της σκέψης του. Με οδήγησε πίσω στην αίθουσα, κρατώντας το κερί από το δωμάτιό του και το σήκωσε μπροστά στο παλιό πορτρέτο στον τοίχο. «Βλέπεις τίποτα εκεί?» Κοίταξα το πλατή καπέλο με το φτερό, τις μπούκλες, το λευκό δαντελωτό κολάρο και το ίσιο αυστηρό πρόσωπο που πλαισιωνόταν ανάμεσά τους. Δεν ήταν απάνθρωπο πρόσωπο, αλλά ήταν σοβαρό, σκληρό και αυστηρό, με ένα σφιγμένο στόμα με λεπτά χείλη και ένα ψυχρό μυσαλόδοξο μάτι. «Μοιάζει με κανέναν γνωστό σου?» «Μου θυμίζει λίγο τον Σερ Χένρι γύρω από το σαγόνι. Μια υπόνοια ίσως. Περίμενε μια στιγμή όμως». Ανέβηκε πάνω σε μια καρέκλα και κρατώντας το κερί με το αριστερό του χέρι, άπλωσε το δεξί καμπυλωμένο, έτσι που έκρυβε το πλατή καπέλο και τις μακριές μπούκλες. «Θεέ και Κύριε», φώναξα κατάπληκτος. Μέσα από τον καμβά είχε ξεπηδήσει το πρόσωπο του Στάπλετον. Το είδες τώρα, ε? Έχω εκπαιδεύσει τα μάτια μου να εξετάζουν τα πρόσωπα και όχι τα στολίδια τους. Είναι η πρώτη ικανότητα που πρέπει να έχει ένας ερευνητής για να αναγνωρίζει κάποιον μεταφιεσμένο». «Μα αυτό είναι υπέροχο. Θα μπορούσε να είναι το δικό του πορτρέτο». «Ναι, είναι μια ενδιαφέρουσα περίπτωση αταβισμού, που φαίνεται να είναι τόσο σωματική όσο και πνευματική. Μια μελέτη οικογενειακών πορτρέτων είναι αρκετή για να πείσει κάποιον για την θεωρία της μετενσάρκωσης. Αυτός ο άνθρωπος είναι Μπάσκερβιλ. Είναι προφανές. Και επομένως έχει βλέψει στην διαδοχή». «Ακριβώς. Αυτή η εικόνα μας έδωσε έναν από τους πιο εμφανείς συνθετικούς κρίκους που μας έλειπε ως τώρα. Τον έχουμε στο χέρι, Βότσον. Τον έχουμε στο χέρι. Και τολμώ να ορκιστώ ότι μέχρι αύριο το βράδυ θα σπαρταράει στο δίχτυ μας, ανήμπορος, όπως και οι πεταλούδες του. Μια καρφίτσα, ένας φελός και μια κάρτα και θα τον προσθέσουμε στην συλλογή της οδού Μπέικερ». Γύρισε την πλάτη στο πορτρέτο, ξεσπώντας σε δυνατά γέλια, κάτι σπάνιο για αυτόν. Δεν τον άκουγα να γελάει συχνά και όταν συνέβαινε, πάντα ήταν κακός ιονός για κάποιον. Ξύπνησα πρωί-πρωί, αλλά ο Χόλμς είχε σηκωθεί ακόμη νωρίτερα, γιατί τον είδα ντυμένο να έρχεται στο σπίτι απ' έξω. «Ναι, σήμερα θα έχουμε γεμάτη μέρα», παρατήρησε και έτριψε τα χέρια του από την χαρά της δράσης. «Τα δίχτυα είναι όλα στη θέση τους και σε λίγο θα αρχίσει το ψάρεμα. Πριν τελειώσει η μέρα θα ξέρουμε αν πιάσαμε το μεγάλο ψάρι μας ή αν κατάφερε να ξεφύγει». «Πήγες ήδη στον Ρικότοπο?» «Έστειλα μια αναφορά από τον Γκρίμπεν στο Πρινστάουν για τον θάνατο του Σέλντεν. Νομίζω μπορώ να σας υποσχεθώ ότι δεν πρόκειται να ενοχλήσουν κανένα σας για το θέμα. Και επικοινώνησα επίσης με τον πιστό μου Καρτράιτ, ο οποίος σίγουρα θα μαράζωνε στην πόρτα της καλύβας μου, σαν το σκυλί στον τάφο του αφέντη του, αν δεν τον καθησύχαζα για την ασφάλειά μου». «Ποια είναι η επόμενη κίνηση?» «Να δούμε τον Σερ Χένρι. Ανάτος». «Καλημέρα, Χόλμς», είπε ο Σερ Χένρι. «Θυμίζει στρατηγό που σχεδιάζει μια μάχη με τον επιτελάρχη του». «Αυτή ακριβώς είναι η κατάσταση. Ο Γότσον ζητούσε εντολές». «Το ίδιο κι εγώ». «Πολύ καλά. Σας έχουν καλέσει, νομίζω, να δειπνίσετε με τους φίλους μας, τους Στάπλετον, απόψε». «Ελπίζω να έλθεις κι εσύ. Είναι πολύ φιλόξενοι άνθρωποι και είμαι σίγουρος ότι θα χαρούν πολύ να σε δουν». «Φοβάμαι ότι ο Γότσον κι εγώ πρέπει να πάμε στο Λονδίνο». «Στο Λονδίνο?» «Ναι, νομίζω ότι θα είμαστε πιο χρήσιμοι εκεί, σε αυτό το σημείο». Ο Σερ Χένρι σκυθρόπιασε αισθητά.
είχα την ελπίδα ότι θα με βοηθούσες ως το τέλος αυτής της ιστορίας. Το Baskerville Hall και τα Ρικοτόπια δεν είναι πολύ ευχάριστα μέρη όταν είσαι μόνος. Αγαπητέ μου φίλε, πρέπει να μου δείξεις τυφλή εμπιστοσύνη και να κάνεις ακριβώς αυτό που σου λέω. Μπορείς να πεις στους φίλους ότι θα θέλαμε πολύ να έλθουμε μαζί σου, αλλά μια επίγουσα δουλειά έκανε απαραίτητη την παρουσία μας στο Λονδίνο. Ελπίζουμε να επιστρέψουμε σύντομα στο Devonshire. Θα θυμηθείς να τους δώσεις αυτό το μήνυμα. Αν επιμένεις, δεν υπάρχει άλλη λύση, σε διαβεβαιώ. Είδα από το συνοφριωμένο πρόσωπο του Σερ Χένρι πως είχε πληγωθεί βαθιά από το γεγονός ότι τον εγκαταλείπαμε. «Πότε επιθυμείτε να φύγετε?» είπε ψυχρά. «Αμέσως μετά το πρωινό. Θα πάμε με την άμαξα στο Κουπ Τρέισι, αλλά ο Γουότσον θα αφήσει τα πράγματά του ως εγγύηση ότι θα γυρίσει γρήγορα. Γουότσον, θα στείλεις ένα σημείωμα στον Στάπλετον για να του πεις ότι λυπάσαι που δεν μπορείς να πας». «Έτσι μου έρχεται να έρθω στο Λονδίνο μαζί σας», είπε ο Σερ Χένρι. «Γιατί να μείνω εδώ μόνος?» «Γιατί αυτό σου επιβάλλει το καθήκον. Γιατί μου έδωσες τον λόγο σου ότι θα κάνεις ό,τι σου πω και σου λέω να μείνεις». «Εντάξει λοιπόν, θα μείνω». «Κάτι ακόμη. Θέλω να πας με την άμαξα στο Merry Pit House. Μετά όμως στείλε πίσω την άμαξα και πες τους ότι σκοπεύεις να γυρίσεις με τα πόδια». «Να διασκίσω τα Ρικοτόπια με τα πόδια?» «Ναι. Μα μου έχετε πει τόσες φορές ότι δεν πρέπει να το κάνω ποτέ αυτό». «Αυτή τη φορά μπορείς να το κάνεις με ασφάλεια. Αν δεν είχα απόλυτη εμπιστοσύνη στα νεύρα και το κουράγιο σου, δεν θα το πρότεινα. Αλλά είναι απαραίτητο να το κάνεις». «Τότε θα το κάνω. Και αν αγαπάς την ζωή σου, μην απομακρυνθείς τα Ρικοτόπια προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Πρέπει να ακολουθήσεις το μονοπάτι που οδηγεί από το Merry Pit House στην οδό Γκρίμπεν, που είναι και ο πιο σύντομος δρόμος για το σπίτι σου». «Θα κάνω ακριβώς αυτό που είπες». «Πολύ καλά. Θα πρέπει να φύγουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα μετά το πρωινό για να φτάσουμε στο Λονδίνο το απόγευμα». Είχα μείνει κατάπληκτος από αυτό το πρόγραμμα, αν και θυμόμουν ότι την προηγούμενη μέρα ο Χόλμς είχε πει στον Στάπλετον ότι θα έφευγε την επομένη. Όμως, δεν μου είχε περάσει από το νου ότι ήθελε να πάω κι εγώ μαζί του, ούτε και μπορούσα να καταλάβω πώς μπορούσαμε να λείπουμε και οι δύο σε ένα διάστημα που ο ίδιος είχε πει ότι ήταν κρίσιμο. Ωστόσο, έπρεπε να δείξω τυφλή υπακοή. Έτσι αποχαιρετήσαμε τον θλιμμένο φίλο μας και μερικές ώρες αργότερα ήμασταν στο σταθμό του Κουπ Τρέισι και είχαμε στείλει την άμαξα πίσω στο σπίτι. Ένα παιδί μας περίμενε στην πλατφόρμα. «Έχετε εντολές, κύριε?» «Θα πάρεις αυτό το τρένο και θα γυρίσεις στο Λονδίνο, Καρτράιτ. Τη στιγμή που θα φτάσεις, θα στείλεις ένα τηλεγράφημα στον Σερ Χένρι Μπάσκερβιλ στο όνομά μου και θα λες ότι αν βρει το πορτοφόλι που μου έπεσε, πρέπει να το στείλεις στην οδό Μπέικερ με συστημένο γράμμα». «Μάλιστα, κύριε». «Και ρώτα τον σταθμάρχη αν υπάρχει κανένα μήνυμα για μένα». Το παιδί γύρισε με ένα τηλεγράφημα και ο Χόλμς το διάβασε και μετά μου το έδωσε. Έγραφε. «Τηλεγράφημα ελήφθη. Έρχομαι με ανυπόγραφο ένταλμα. Φθάνω 5:40. Λεστράντ». Αυτό είναι σε απάντηση του τηλεγραφήματος που το έστειλα σήμερα το πρωί. Είναι ο καλύτερος από τους επαγγελματίες, πιστεύω, και μπορεί να χρειαστούμε την βοήθειά του. Και τώρα, Γουότσον, νομίζω ότι δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος για να χρησιμοποιήσουμε τον χρόνο μας από το να επισκεφθούμε την γνωστή σου, την κυρία Λόρα Λάιονς». Το σχέδιό του είχε αρχίσει να γίνεται φανερό. Θα χρησιμοποιούσε τον Σερ Χένρι για να πείσει του Στάπλετον ότι είχαμε φύγει. Ενώ στην πραγματικότητα θα γυρίζαμε πίσω την στιγμή που θα ήμασταν απαραίτητοι. Εκείνο το τηλεγράφημα από το Λονδίνο, αν το ανέφερε ο Σερ Χένρι στου Στάπλετον, θα εξάλειφε κάθε υποψία που μπορεί να είχαν. Ήδη έβλεπα τα δίχτυα μας να τυλίγονται όλο και πιο σφιχτά γύρω από το μεγάλο μας ψάρι. Η κυρία Λόρα Λάιονς ήταν στο γραφείο της και ο Σέρλοκ Χόλμς άρχισε τη συζήτηση με μια ειλικρίνεια και ευθύτητα που μου προκάλεσαν μεγάλη κατάπληξη. «Ερευνώ τις περιστάσεις που σχετίζονται με τον θάνατο του Σερ Τσάρλς Μπάσκερβιλ», είπε. «Ο φίλος μου από εδώ, ο Δόκτωρ Γουότσον, με ενημέρωσε για όσα του είπατε και επίσης για όσα κρύψατε σε σχέση με το θέμα». «Τι έκρυψα?» ρώτησε η κυρία Λάιονς προκλητικά. «Ομολογήσατε ότι ζητήσατε από τον Σερ Τσάρλς να είναι στην Καγκελόπορτα στις 10.
γνωρίζουμε ότι αυτός είναι ο τόπος και ο χρόνος του θανάτου του. Αποκρύψατε τη σύνδεση ανάμεσα στα δύο γεγονότα. Δεν υπάρχει σύνδεση. Σε αυτήν την περίπτωση η σύμπτωση πρέπει να είναι πραγματικά απίστευτη. Νομίζω όμως ότι θα καταφέρουμε να βρούμε την σύνδεση τελικά. Θέλω να είμαι απόλυτα ειλικρινής μαζί σας, κυρία Lyons. Θεωρούμε ότι πρόκειται για υπόθεση φόνου και τα στοιχεία μπορεί να ενοχοποιούν όχι μόνο τον φίλο σας, τον κύριο Στάπλετον, αλλά και την γυναίκα του. Η κυρία Lyons πετάχτηκε από την πολυθρόνα της. «Την γυναίκα του!» φώναξε. «Το γεγονός δεν είναι πλέον μυστικό. Η κυρία που εμφανίζεται ως αδελφή του είναι στην πραγματικότητα γυναίκα του». Η κυρία Lyons κάθισε πάλι. Τα χέρια της έσφιγγαν τα μπράτσα της πολυθρόνας και είδα τα ροζ νύχια της να έχουν γίνει άσπρα από την πίεση. «Γυναίκα του!» είπε πάλι. «Γυναίκα του δεν είναι παντρεμένος». Ο Σέρλοκ σήκωσε τους ώμους. «Αποδείξτε το! Αποδείξτε το και αν μπορείτε!» Η άγρια λάμψη των ματιών της έλεγε περισσότερα από όσα θα μπορούσαν να πούν τα λόγια. «Έχω έλθει προετοιμασμένος για το ενδεχόμενο», είπε ο Χόλμς. Και έβγαλε μερικά χαρτιά από την τσέπη του. «Εδώ είναι μια φωτογραφία του ζευγαριού που τραβήχθηκε στο Γιόρκ πριν από 4 χρόνια. Από πίσω γράφει «Κύριος και κυρία Βαντελέρ». Αλλά δεν θα δυσκολευτείτε να τον αναγνωρίσετε, και αυτή επίσης αν την ξέρετε εξόψεως. Εδώ είναι 3 γραπτές περιγραφές του κυρίου και της κυρίας Βαντελέρ από αξιόπιστους μάρτυρες. Εκείνο το διάστημα είχαν το ιδιωτικό σχολείο Σεντ Όλιβερ. Διαβάστε τις και πείτε μου αν αμφιβάλλετε για την ταυτότητα αυτών των ανθρώπων». Η κυρία Lyons έριξε μια ματιά στις περιγραφές και μετά μας κοίταξε με το σφιγμένο πρόσωπο της απελπισμένης γυναίκας. «Κύριε Χόλμς», είπε, «αυτός ο άνθρωπος προσφέρθηκε να με παντρευτεί με την προϋπόθεση να πάρω διαζύγιο από τον σύζυγό μου. Μου είπε ψέματα ο αχρίος από κάθε δυνατή άποψη. Δεν μου είπε ποτέ ούτε μία αλήθεια. Και γιατί? Γιατί? Νόμιζα ότι τα κάνει όλα αυτά για μένα. Αλλά τώρα βλέπω ότι ποτέ δεν ήμουν για αυτόν τίποτα παραπάνω από ένα εργαλείο στα χέρια του. Γιατί να παραμείνω πιστή σε αυτόν που δεν ήταν ποτέ πιστό σε μένα? Γιατί να προσπαθήσω να τον προφυλάξω από τις συνέπειες των φαύλων πράξεών του? Ρωτήστε με ό,τι θέλετε και δεν θα σας κρύψω τίποτα. Ένα πράγμα σας ορκίζομαι και αυτό είναι πως όταν έγραψα αυτό το γράμμα δεν διανοήθηκα ποτέ ότι θα πάθαινε τίποτα ο Σερ Τσάρλς, ο οποίος μου είχε σταθεί ως πολύ καλός φίλος». «Σας πιστεύω απόλυτα, κυρία μου», είπε ο Σέρλοκ. «Η αφήγηση αυτών των γεγονότων πρέπει να είναι πολύ οδυνηρή για εσάς. Έτσι ίσως μπορώ να σας διευκολύνω λέγοντάς σας τι συνέβη και εσείς μπορείτε να με διορθώσετε αν κάνω κάποιο σημαντικό λάθος. Εκείνος που σας πρότεινε να στείλετε αυτό το γράμμα ήταν ο Στάπλετον. Μου το υπαγόρευσε. Υποθέτω ο λόγος που σας έδωσε ήταν ότι ο Σερ Τσάρλς θα μπορούσε να σας βοηθήσει με τα νομικά έξοδα του διαζυγίου σας». «Ακριβώς». «Και μετά, αφού είχατε στείλει το γράμμα, σας έπεισε να μην τηρήσετε το ραντεβού. Μου είπε ότι θα έχανε τον αυτοσεβασμό του αν μου έδινε κάποιος άλλος άνδρας τα χρήματα για έναν τέτοιο σκοπό και ότι αν και ο ίδιος είναι φτωχός, θα δώσει και την τελευταία του δεκάρα για να απομακρύνει τα εμπόδια που μας χώριζαν». «Φαίνεται να είναι πολύ συνεπής χαρακτήρας και μετά δεν μάθατε τίποτε άλλο μέχρι που διαβάσατε την είδηση για τον θάνατό του στην εφημερίδα?» «Ναι». «Και σας έβαλε να ορκιστείτε πως δεν θα πείτε τίποτα για το ραντεβού σας με τον Σερ Τσάρλς?» «Ναι, είπε ότι ο θάνατος του ήταν πολύ μυστηριώδης και ότι σίγουρα θα με υποπτεύονταν αν γινόταν σωστό τι είχε συμβεί. Με τρόμαξε για να μην μιλήσω». «Ακριβώς. Είχατε όμως τις υποψίες σας». Η κυρία Lyons δίστασε και χαμήλωσε το βλέμμα. «Τον ήξερα», είπε, «αλλά αν μου ήταν πιστός θα του ήμουν κι εγώ πιστή πάντα». «Νομίζω ότι σε γενικές γραμμές φανήκατε πολύ τυχεροί», είπε ο Σέρλοκ. «Τον είχατε στο χέρι και το ήξερε. Αλλά παρόλα αυτά είστε ακόμη ζωντανοί. Εδώ και μερικούς μήνες περπατάτε πολύ κοντά στην άκρη ενός γκρεμού. Και τώρα πρέπει να σας ευχηθούμε καλημέρα, κυρία Lyons, και είναι πολύ πιθανό να μας ξαναδείτε πολύ σύντομα». Τα στοιχεία μας συμπληρώνονται και η μια δυσκολία μετά την άλλη γκρεμίζονται μπροστά μας», είπε ο Χόλμς καθώς περιμέναμε την άφιξη του εξπρες από το Λονδίνο. «Γρήγορα θα είμαι σε θέση να περιγράψω σε μια συνεχή συνδεδεμένη αφήγηση,
ένα από τα πιο μοναδικά και εντυπωσιακά εγκλήματα της σύγχρονης εποχής. Οι μελετητές της εγκληματολογίας θα θυμηθούν τα ανάλογα περιστατικά στο Γκότνο της Μικρής Ρωσίας το 1966 και φυσικά τους φόνους Άντερσον στην Βόρεια Καρολίνα. Αλλά αυτή η υπόθεση διαθέτει μερικά χαρακτηριστικά που είναι μοναδικά. Ακόμη και τώρα δεν έχουμε ξεκάθαρες αποδείξεις σε βάρος αυτού του πανούργου ανθρώπου, αλλά θα μου φανεί πολύ παράξενο αν όλα έχουν ξεκαθαρίσει πριν πέσουμε για ύπνο απόψε. Το εξπρές από το Λονδίνο μπήκε μου γκρίζοντας τον σταθμό και από ένα βαγόνι της πρώτης θέσης πήδησε ένας μικρόσωμος νευρώδης άντρας με πρόσωπο μπουλντόκ. Σφίξαμε όλοι τα χέρια και είδα αμέσως από τον σεβασμό με τον οποίο ο Λεστράντ κοίταζε τον σύντροφό μου ότι είχε μάθει πολλά από τις πρώτες φορές που είχαν συνεργαστεί. Θυμόμουν καλά τον χλεβασμό του αστυνομικού για τις θεωρίες του Σέρλοκ. «Κάτι καλό?» ρώτησε. «Η μεγαλύτερη υπόθεση εδώ και χρόνια», είπε ο Χόλμς. «Έχουμε 2 ώρες μέχρι να ξεκινήσουμε. Νομίζω ότι μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε τρώγοντας και μετά, Λεστράντ, θα καθαρίσουμε το λαιμό σου από την ομίχλη του Λονδίνου με το καθαρό νυχτερινό αέρα του Ντάρτμουρ. Δεν έχεις πάει ποτέ. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι θα ξεχάσεις την πρώτη σου επίσκεψη». Μόλις ακούσατε ένα ηχητικό βιβλίο που διάβασε ο Ανδρέας Χατζηδήμου. Αν θέλετε να στηρίξετε αυτήν την προσπάθεια, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου και αφήστε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο. Μπορείτε ακόμη να κάνετε μια μικρή δωρεά στον σύνδεσμο που θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ως την επόμενη φορά, να μάριε!